πρώτα, θα βγάλω το καπάκι. Όχι, fuck. Μίξου! Παιδιά, δεν έχει τίποτα σήμερα, δεν γίνει. Έλα. Μπορείς. Ναι. Όχι τώρα ήταν, κοιτάξτε το. Καπάκι, κυρίες και κύριοι. Και τώρα το κυρίω. Κοιτάμε, εντάξει, τερόι. Λοιπόν, πρώτο βήμα, το βάζουμε φωτιά και δεύτερο, αρχίζουμε και τρέχουμε. Έτσι να δούμε πού θα γίνει η διαφυγή. Προς αριστερά, Νίκο. Από εκεί ή από εκεί? Όχι, από εκεί δεν έρχονται. Λοιπόν. Όταν δεις και τρέχουμε. Νίκο, πάμε ρε παιδιά! Ανέβασε το πόδι πάνω ρε. Το πήρες ένα αστήρα. Α, μπράβο. Πήρες ένα αστήρα. Και πήρε φωτιά! Και τρέχουμε!